το πράγμα ήταν κάτι πολύ σημαντικό. Ίσως τούτη να είναι η πρώτη φορά που εκλέγεται κάποιος εντελώς ανεξάρτητος, χωρίς να έχει πίσω του την παραμικρή σχέση με κάποιον κόμμα, αλλά έχοντας σαν μόνο του όπλο τα social media και τίποτε άλλο. Τούτο σημαίνει πως ίσως να ήρθε η στιγμή που ο κόσμος να αλλάξει κεφάλαιο στο βιβλίο της δημοκρατίας. Μέσω κοινωνικής δικτύωσης, ίσως να δίνεται πλέον η δυνατότητα για ένα νέο είδος δημοκρατίας. Πιο άμεσο, που διά πολλά παραπάνω δύναμη στον λαό. Το σημερινό γεγονός, κυρίες και κύριοι των κομμάτων, θέλω να το πάρετε ως έναν καμπανάκι που χτυπά για να εξυγχρονιστείτε, να αφήκετε τους τσακώμους μεταξύ σας και να θυμηθείτε πως είναι το λαό που υπηρετείτε και όχι τα προσωπικά σας και κομματικά σας συμφέροντα. Θέλω να πω σε εκείνους που με ψηφίσα έναν μεγάλο αγαπό σας. Αλλά όμως και να παραδεχτώ πως που τα τώρα και να πάει δεν θα παίξει κανένα ρόλο αν με ψήφισες, αν δεν με ψήφισες, αλλά και ακόμα αν με θεωρούσες καραγκιόζη. Εγώ θα είμαι ευρωβουλευτής για όλων των λαών της Κύπρου, αλλά και για τον λαό της Ευρώπης. Θα προσπαθήσω να είμαι ο καλύτερος και ο πιο χρήσιμος Κυπρέος ευρωβουλευτής που εκλέξαμε και γιατί όχι να βάλω στόχο να γίνω ο καλύτερος ευρωβουλευτής που επέρασε ποτέ από το Ευρωκοινοβούλιο. Έχω πολλή δουλειά και θκεύασμα μπροστά μου και θέλω να ξέρετε πως ναι, θα κάνω πολλά λάθη στην πορεία, αλλά μπορώ σίγουρα να σας υποσχεθώ ότι θα αφήνω τα λάθη μου να γίνονται ο δάσκαλος μου. Γιατί χωρίς να κάνουμε λάθη δεν προχωρούμε να πάμε μπροστά. Φίλοι μου, έχει χρόνια που έχει πολύ μπειρά σπίτι μας, στην Κύπρο μας. Σήμερα άνοιξε λίγο η πόρτα και εφύσισε ο αέρας της αλλαγής. Και πιστεύω πως πλέον είναι αποκλειστικά στο χέρι μας, ούλους. Να ανοίξουμε κι άλλον την πόρτα για να δροσιστούμε. Ευχαριστούμε, Φιδία. Ευχαριστούμε πολύ. Είχες έτοιμο το διάγγελμα, αλλά τα αποτελέσματα δεν είναι το τελικό αποτέλεσμα. Γι' αυτό θα ήταν σόφρο να περιμένουμε μέχρι να έχουμε τα τελικά. Ωραία, και ξέρω ότι χρειάζεσαι κάποια λεπτά ακόμη για μια νέα επεξεργασία για να επιστρέψουμε με την πρόβλεψη του 100%. Και να ακούσουμε σχόλια πλέον από τα πολιτικά κόμματα. Να ξεκινήσουμε. Κύριε Βουλία, ναι. Μπορείς να πας.